Γεια σας για ακόμη μια φορά από τον podium.gr. Είμαι ο Σωτήρης Μάιπας και στο επεισόδιο αυτό θα παρουσιάσουμε και θα αξιολογήσουμε ένα πολύ μικρό βιβλίο, το οποίο λέγεται «Το μικρό βιβλίο της ψυχολογίας» των ψυχολόγων Emily Rawls και Caroline Riggs, το οποίο κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Πατάκη, τις οποίες σαφώς και ευχαριστούμε θερμά για την αποστολή του βιβλίου. Κυκλοφορεί λοιπόν από τον Οκτώβριο του 2024 με μετάφραση από την κυρία Ουρανία Παπακοσταντοπούλου. Ο τίτλος είναι ακριβής μετάφραση του ξενόγλωσσου τίτλου, το οποίο έχει κυκλοφορήσει πριν λίγα χρόνια από τις εκδόσεις Summersdale. Ένα όμορφο, μικρό βιβλίο με ένα απλό αλλά εξίσου όμορφο κυπαρισί εξώφυλλο, με ένα παγόβουνο και στο εξώφυλλο και στο πισώφυλλο που έχει κάποιο ρόλο και αυτό στο βιβλίο. Γενικά υπάρχει εικονογράφηση στο βιβλίο και κάθε τόσο συναντάτε επίσης και κάποια διάσημη φράση που έχει μείνει στην ιστορία από διάσημους επιστήμονες του κλάδου. Μου έκανε πολύ θετική εντύπωση η ανθεκτικότητα του βιβλίου, γιατί είναι πολύ μικρό, 16,5 επί 12 εκατοστά αν δεν κάνω μεγάλο λάθος, πολύ ελαφρύ αλλά με καλό πάχο στα φύλλα, γενικά είναι πολύ γερό. Δεν το περίμενα αυτό, για να είμαι τόσο ειλικρινής. Είναι πολύ προσεγμένο και στη λεπτομέρειά του, δηλαδή ως κατασκευή. 134 σελίδες και 2 λευκές σελίδες για σημειώσεις, όπως έχουμε πει στο τέλος, με ικανοποιητικού μεγέθους γράμματα, όχι μικρά δηλαδή. Μια εισαγωγή, 8 κεφάλαια, συμπέρασμα και προτινόμενη βιβλιογραφία. Διαβάζετε σε μια μέρα σίγουρα, αλλά σας μαθαίνει πράγματα που θα τα κρατήσετε για μια ζωή. Η επιστήμη της ψυχολογίας το έχει αυτό, όλοι λίγο πολύ είμαστε εμπλεγμένοι στα μονοπάτια της για διάφορους λόγους. Το βιβλίο έχει βαθμολογία 4,4 στο Amazon και 4 στα 5 στο Goodreads. Θα τολμήσω να πω ότι το βιβλίο, παρά το μικρό του μέγεθος, θα σας κάνει μια εξαιρετική εισαγωγή στην επιστήμη της ψυχολογίας. Θα τολμήσω να πω μια ολοκληρωμένη εισαγωγή στην ψυχολογία. Προφανώς και δεν εμβαθύνει πολύ, αλλά δεν είναι αυτός ο σκοπός του. Είναι γεμάτο παραδείγματα όμως και αναφέρεται σε πολλά πειράματα που έχουν γίνει, μερικά από τα οποία ήταν αμφιλεγόμενα και ίσως δεν θα γίνονταν καν σήμερα, γιατί δύσκολα θα έμπαιναν στο πλαίσιο ηθικής που πρέπει να τηρείται, που και αυτό περιγράφεται στο συγκεκριμένο βιβλίο. Θα ανακαλύψετε τη διασύνδεση της ψυχολογίας με άλλες επιστήμες όπως η ιατρική και η βιολογία προφανώς, και θα αντιληφθείτε το πώς αυτό το διεπιστημονικό πλαίσιο προσπαθεί να εξηγήσει τη συμπεριφορά του ανθρώπου, την προσαρμογή του στις νέες συνθήκες και τις επιλογές του γενικότερα. Θα δείτε πώς προσαρμοζόμαστε, πώς κάποιοι προσπαθούν ή και καταφέρουν να μας ελέγχουν, στερώντας μας την ατομική μας ταυτότητα. Θα αναφέρω 2 παραδείγματα που περιγράφονται εκτενώς στο βιβλίο. Το πείραμα των φυλακών του Στάνφορντ, όπου δόθηκαν ρόλοι σε άτομα και αυτοί οι ρόλοι πότισαν, θα έλεγα, τον ψυχοσωματικό τους κόσμο και πήραν τον έλεγχο, καθώς θα αναφερθώ και σε ένα ακόμα πείραμα, αυτό του μικρού Άλμπερτ, στον οποίο φύτεψαν, έτσι εντός εισαγωγικών, να χρησιμοποιεί αυτή η έκφραση, φοβίες. 3 πράγματα που μου έκαναν τη μεγαλύτερη εντύπωση στο βιβλίο. Το πρώτο που μου έκανε μεγάλη εντύπωση είναι ο μαγικός κόσμος της ψυχολογίας του ανθρώπου, και όχι μόνο σαφώς, θεωρώ ότι και στα ζώα κάτι αντίστοιχο θα συμβαίνει, στον οποίο όταν προκύπτει κάτι ως σύνολο, το σύνολο δηλαδή είναι, όταν προκύπτουν δηλαδή πολλά πράγματα μαζί που διαμορφώνουν ένα σύνολο, το σύνολο αυτό είναι μεγαλύτερο από το άνθισμα των μερών του. Αυτό συμβαίνει και σε άλλες επιστήμες. Ειδικά ας πούμε στην περίπτωση του γνωστικού αντικειμένου του δικού μου, που η συνδυαστική δράση ας πούμε τοξικών παραγόντων, πολλές φορές όταν έχουμε δηλαδή έτσι μια συνδυαστική δράση τέτοιων παραγόντων, το 1 συν 1 δεν κάνει 2, μπορεί να κάνει κάτι πολύ περισσότερο. Το δεύτερο που μου έκανε μεγάλη εντύπωση είναι κάποια βήματα που περιγράφουν συγγραφείς όταν αναφέρονται στο πώς μαθαίνουν κάτι συγκεκριμένο τα παιδιά. Ομολογώ ότι οι ομοιότητες που συνάντησα, χωρίς να αναφέρεται αυτό στο βιβλίο, δική μου αίσθηση καθαρά, οι ομοιότητες δηλαδή που συνάντησα με τη μηχανική μάθηση της τεχνητής νοημοσύνης είναι εντυπωσιακά τρομακτικές, αν θέλετε. Το τρίτο πράγμα που μου έκανε εντύπωση είναι το πώς χώρεσαν όλα αυτά σε ένα τόσο μικρό βιβλίο. Είναι ολοκληρωμένο το βιβλίο. Θα σας δώσει τροφή για πολλή σκέψη. Είναι με απλά λόγια εντυπωσιακός και ο τρόπος γραφής που τα χώρεσε όλα αυτά σε ένα τόσο μικρό μέγεθος.
Δεν θα πω κάτι άλλο, σας το προτείνω 100%. Η βαθμολογία που βάζω είναι 5. Δεν μπορεί να μπει κάτι λιγότερο σε ένα τέτοιο βιβλίο. Η τιμή του είναι πάρα πολύ χαμηλή. Προφανώς η πραγματική του αξία, θα με θυμηθείτε, όμως είναι ανεκτήμητη. Κλείνοντας, ευχαριστούμε ξανά τις εκδόσεις Πατάκη για την αποστολή του βιβλίου και προφανώς και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Καλές αναγνώσεις λοιπόν.